σήμερα ταξιδέψουμε για δεύτερη φορά στο Άμστερνταμ και πιο συγκεκριμένα στο Eindhoven. Πάμε να πούμε 4 μέρη που όταν κάποιος πάει στο Eindhoven πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτεί. Στο νούμερο 1 έχουμε το Photo Museum. Το συγκεκριμένο μουσείο είναι αφιερωμένο στη φωτογραφία, όπου εκεί φιλοξενούνται διάφορες εκθέσεις φωτογραφική από εγχώριους και διεθνείς φωτογράφους. Πριν πάμε στο νούμερο 2, άμα σου άρεσε το βίντεο, χάρισε με ένα like και επιβεβαιώσου ότι με ακολουθείς για να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Πάμε λοιπόν στη θέση νούμερο 2, που στη θέση νούμερο 2 έχουμε το Water Park. Ένα πανέμορφο πάρκο με υπέροχους πεζόδρομους, η οποία προσφέρει μια πανέμορφη όαση στο κέντρο του Eindhoven. Πλούσια σημεία με λουλούδια καθώς και πανέμορφες λίμνες. Πάμε για το νούμερο 3 και στη θέση νούμερο 3 έχουμε το Μουσείο του Σώματος ή αλλιώς Body Work Museum. Το συγκεκριμένο μουσείο προσφέρει μια μοναδική εμπειρία παρουσιάζοντας ανθρώπινα σώματα και όργανα σε διαφορετικές στάσεις προκειμένου να απεικονίσει τη λειτουργία του ανθρώπινου σώματος. Πάμε για το τελευταίο, στο νούμερο 4 έχουμε το Philips Museum. Το συγκεκριμένο μουσείο φιλοξενεί μια πανέμορφη έκθεση από συλλογή από προϊόντα και εκθέματα που αναδεικνύουν την ιστορία και την καινοτομία της Philips, όπου είναι και άλλωστε μια από τις πιο γνωστές εταιρείες τεχνολογίας στον κόσμο. Γράψτε μας στα σχόλια, εσύ έχεις πάει ποτέ στο Eindhoven, αν ναι, πού, και όταν είναι να πας ποια από τα μέρη που σου είπα θες οπωσδήποτε να επισκεφθείς.